Τα μηχανήματα tube laser αποτελούν την πιο πρόσφατη εξέλιξη στον τομέα της κοπής, προσφέροντας επαναστατικές δυνατότητες στην επεξεργασία σωλήνων και προφίλ. Χάρη στην υψηλή τους ακρίβεια και ευελιξία, τα tube laser μηχανήματα ανοίγουν νέους δρόμους στην κατασκευή, επιτρέποντας την παραγωγή περίπλοκων σχεδίων και διαμορφώσεων που προηγουμένως ήταν αδύνατο να επιτευχθούν με παραδοσιακές μεθόδους. Η ενσωμάτωση της τεχνολογίας 3D laser ενισχύει ακόμη περισσότερο αυτές τις δυνατότητες. Αυτά τα μηχανήματα μπορούν να εκτελέσουν εξαιρετικά λεπτομερείς και ακριβείς κοπές. Η ευελιξία τους επιτρέπει την επεξεργασία μιας πληθώρας υλικών και πάχους, καθιστώντας τα ιδανικά για μια ευρεία γκάμα εφαρμογών, από την αυτοκινητοβιομηχανία έως τον σχεδιασμό εξαρτημάτων και κατασκευών. Ένα από τα σημαντικότερα πλεονεκτήματα των tube laser μηχανημάτων είναι η ταχύτητα και η αποδοτικότητα με την οποία μπορούν να εκτελέσουν εργασίες. Η χρήση της τεχνολογίας laser για στραντζάρισμα, καθώς και των 5 αξώνων, ενισχύει ακόμη περισσότερο την επίδοση και την ευελιξία της διαδικασίας κοπής. Η επένδυση σε tube laser μηχανήματα αντανακλά τη δέσμευση μιας επιχείρησης στην ποιότητα και την καινοτομία. Τα tube laser μηχανήματα ενισχύουν την αποδοτικότητα, ενώ παράλληλα εγγυώνται την ανώτατη ποιότητα του τελικού προϊόντος.